Έτσι, αυτό. Και σιγά σιγά, μπράβο, ωραία. Έτσι, ωραία. Τώρα αυτό θέλουμε, τώρα. Δεν μπορεί να κατεβάσει επίσης τα... Έτσι, περνάς την διαστάσεις και θα ανάβεις το πλασάκι, έτσι. Και να μην νομίζουμε ότι θα στρέψει. Ναι. Ωραία. Εδώ βγάλε κενό και περίμενε. Έτσι, ωραία. Αύριο 26 είπαμε θα φτάσει, 26-27, τι ωραία, χαρά Θεού, άντε, φύγαμε για Πλαταμόνα, του λέω, κάνω. Θα γίνει σφαγή, η μάχη θα γίνει μάλλον, των θερμοκουλών αύριο στην Πλαταμόνα. Και το προηγούμενο Σαββατοκύριακο ήταν έτσι. Ναι. Ξεκίνησε το προηγούμενο Σαββατοκύριακο. Ναι, άντε να δω, εντάξει, έβρε. Ας πάρει ο κόσμος λίγο να ξεδώσει, τι να κάνει, χρειάζεται λίγο να γίνεται και έτσι. Ο κόσμος είναι πιεσμένος. Δηλαδή το μόνο που σκέφτεται είναι όλο λογαριασμοί. Αφού συνέχεια δεν προλαβαίνεις να πληρώσεις τον ένα, μέρει το άλλο. Έτσι πράγμα. Το φλας παλιά, δεν το προλαβαίνουμε, αλλά δεν τα ξάσουμε. Έτσι ωραία. Εδώ βέβαια. Λίγο δεξιά. Έτσι πράγμα. Και δεξιά. Και δεξιά και περίμενε. Το δεξιά. Έτσι ωραία. Μπράβο. Εδώ. Βγάλε κενό και περίμενε. Έτσι ωραία. Αυτό. Το έκανα, έτσι το έκανα. Έτσι. Δεν γέλια μου το κάνω. Για να δούμε τι θα δούμε. Φαντάζεσαι να βρεθούμε, ποιος ξέρει. Δεν ξέρω αν θα πάω εδώ. Πάντα συμβαίνει, βάλε την πρώτη. Ωραία. Έτσι πάμε σιγά σιγά. Έτσι, ωραία, μπράβο. Και πάμε δίπλα στην Ισίδα, αριστερά. Μπράβο, έτσι, ωραία. Πάντα σημαίνει, βάλει και την δεύτερη, έτσι, ωραία. Άλλο σημαίνει και να είσαι αριστερά. Έτσι, μπράβο. Έτσι, ωραία, ωραία. Βάλε την πόρτα και μόλις μπορέσουμε θα φύγουμε σιγά σιγά πάμε κάζα έτσι και μην μοιάζει έτσι μπράβο βγες λίγο προς τα εκεί έτσι εκεί να στέσουν μόνος από το πρωί εδώ πάντα σημαίνει πάντα εκεί μπράβο τώρα ανάβεις δεξί θυμάς να βρεις δεξιά πιο σιγά λίγο έτσι σας μποξαγώ λίγο γιατί θα μας κλείναν μετά. Κανονικά θα έπρεπε να περιμένουμε, εντάξει. Παίρνω την ευθύνη εγώ. Πάμε και μια τρίτη. Έτσι, ωραία. Τρίτη, μπράβο. Έτσι, ωραία. Πάμε να προσέξουμε και τον ποδηλάτη με φλάς αριστερό και έλεγχο που θα έπρεπε να είναι από το ποδηλατόδρομο αριστερά απέναντι, αλλά δεν είναι. Ωραία. Έτσι, μπράβο. Ξανά εδώ, πολύ ωραία, έτσι, αυτό. Μια χαρά. Έτσι, ωραία, ωραία. Δεν το προλαβαίνουμε, θα ανάψει κόκκινα τώρα μπροστά. Έτσι βλέπει και φρενάκι στη βοήθεια. Έτσι πίσω και ωραία. Εδώ στο λωρίδο σου. Έτσι, εδώ. Και πριν τα φανάρια, πριν τη γραμμή. Σταματάμε. Εντάξει. Για να δούμε. Παρασκευή σήμερα πάει. Και αυτή η εβδομάδα είπαμε τέλος, τελειώσαμε. Έτσι.
μετά από αυτούς ξεκινάμε εμείς, ξεκινάνε απέναντι και μετά το υπόλοιπο πάλι. Μετά ξεκινάμε εμείς. Το καινούργιο αυτοκίνητο σε ό,τι υπηρεσία. Μπράβο. Ωραία, πάντα συμπλέκει τώρα, βάλε την πρώτη. Ωραία, θα συνεχίσουμε ευθεία. Είναι δεξιά, είναι αριστερά. Είναι δεξιά. Ωραία. Πάντα σημαίνει, βάλει και μια τρέχη. Μπράβο. Στρίψουμε δεξιά. Έχει κόψει λίγο τώρα, συμπλέξει φρενάκι, πάλι με τη δεύτερη. Προσέχουμε γιατί είναι το καλύπω να προσφέρει, να πάμε πιο σιγά, στρίψει το λίγο. Στρίψει το λίγο. Και πάμε να πάρουμε θέση να στρίψουμε αριστερά εδώ πιο μπροστά, άναψε το φλάς, έτσι, σβήστε το φλάς. Είναι το λεωφορείο. Τώρα βγήκε και αυτός, τι να κάνουμε, εντάξει, αριστερά άναψε το φλάς, πάμε σε αυτόν, άναψε το γκάζι, σε εκεί, δεν πας από αριστερά, πολύ αριστερά πρόσεχε. Πήρε μέχρι και εγώ και το άλλο, έφερα, βάλε και την πρώτη. Είχαμε τυχερό λεωφορείο από εκεί, φορτηγό από εδώ, μηχανάκι από πίσω κόλλησε, μπράβο μας, στρίψε, έτσι τώρα, σιγά σιγά. Μπράβο, κοιτάμε το ποδηλατόδρομο, έτσι τώρα. Έτσι, μπράβο, μπράβο. Έτσι τώρα. Έτσι, μπράβο. Άλλαξε. Ωραία, θα εξαρτηθούμε. Θα το μαζέψουμε, μην ανησυχείς. Το ξέρω. Εκεί, μπράβο. Σιγά σιγά τα λέω, άντε ρε παιδιά. Τέλειωσε η έκθεση. Σήμερα σκάμε, αύριο, μεθαύριο, Δευτέρα και μετά από Τρίτη θα πέσει το λίγο η θερμοκρασία. Για να δούμε. Έτσι πιο δεξιά να πάμε τώρα αριστερά. Κάτσε έτσι και στην άκρη, ωραία. Έτσι άσο βγάζει, έλεγξε. Έτσι ωραία, μπράβο. Πάμε, έτσι ωραία. Άσο χρόνο, πάμε, έτσι ωραία. Έτσι εκεί, μπράβο. Έτσι, έτσι, μπράβο. Αυτό. Και θα πάμε να στρίψουμε δεξιά. Άναψε το φλάζ. Πάτα στην λεύτη, έτσι, μπράβο, σιγά. Έτσι ωραία, και πας πολύ αριστερά. Έτσι ωραία, έτσι ωραία. Έτσι ωραία. Μπράβο, έτσι. Ωραιότατα. Έχει μια χαρά. Τι είπαμε, είναι ωραίο όταν βγαίνει ο ήλιος, πω. Τι όμορφο, παιδί μου, ανοίγει η ψυχή, γαληνεύει το μυαλό, μια χαρά. Τέλεια. Ο αέρας δεν μου άρεσε όμως το πλάι. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε να κάνουμε μια προχώρα λίγο ακόμα, θα στρίψουμε δεξιά και θα πάρουμε θέση να κάνουμε τη γωνία. Έτσι, ωραία.
Και πώς, πιο σιγά. Πιο σιγά, Μαρία. Έτσι, ωραία, άλλαξε. Μπράβο, έτσι, ωραία, σιγά, σιγά. Έτσι. Στρίφω, όλο. Στρίφω πιο μπροστά, ωραία. Πάτε στην λέξη. Με φλάς. Πολύ ωραία, έτσι. Αυτό, ωραία. Λοιπόν, βάλε την όπισθεν, ωραία. Και άλλα λίγο πίσω, σιγά, σιγά. Έτσι, ωραία. Σιγά, σιγά, έτσι, ωραία. Έτσι, ωραία, ωραία. Έτσι, φτάνει. Ωραία, πάμε στο έτσι, ωραία. Έτσι, άσου συμπλέχτη. Δεν πρέπει να σου βρει πεζοδρόμιο. Αν σκεφτείς, φεύγει, πάει αλλού, δεν ξεκινάει. Πρέπει να σκεφτείς να ξεκινήσουν. Ναι, αφήνω το συμπλέχτη για να ξεκινήσει. Σιγά, έτσι, ωραία. Εδώ ακόμα. Εδώ, έτσι, πέρα. Κλείσει. Έτσι, ωραία. Λάβει δεξιά, πάμε πιο σιγά. Έτσι, ωραία, μπράβο. Έτσι, μέχρι τον κάδο. Έτσι, ωραία. Δεν θέλει άλλο μέσα. Και εκεί πίσω, μπράβο. Έτσι. Έλα. Πολύ ωραία. Πάμε να φύγουμε. Έτσι, ωραία. Φλάσα αριστερά, έτσι, μπράβο. Έτσι, μπράβο. Έτσι, ωραία. Αυτό, σιγά σιγά να ελέγξουμε. Έτσι, ωραία, μπράβο. Έτσι, ωραία. Πάμε να κάνουμε το stop. Έτσι, ωραία, μπράβο. Έτσι, πιο εκεί, έτσι, ωραία. Έτσι, ωραία, κάπου εδώ. Ωραία, πάμε σιγά σιγά. Έτσι, ωραία, μπράβο. Έτσι, ωραία. Έτσι, μπράβο, εδώ. Συνέχισε με την πρώτη σιγά σιγά, μην αυξάνεις, έχει μια τεράστια λαμπούβα εδώ. Άς το βγάζει. Έρθει και το λεωφορείο εδώ, για να πέσουμε σιγά σιγά. Και θα στρίψουμε και δεξιά. Εκτός από που μην κάνει τίποτα κλεισμένο στον δρόμο. Κάνουμε κανένα έργο πάλι. Έτσι, στρίψτε το. Έτσι, έτσι, ωραία, μπράβο. Έτσι, άκρη. Και μετά προσπερνάμε έτσι και φλάς, έλεγχο, μπράβο, έτσι, ωραία. Εκεί είναι ωραία, όλα τα. Έτσι. Πάμε έτσι, καζάγια. Έτσι, ωραία. Πάτε σημαίνει, πάλι το τηλέφωνο. Πολύ ωραία. Έτσι, αυτό. Πάμε να βρούμε να κάνουμε και ένα παρκάρισμα. Έτσι, ωραία. Ας κάνουμε και στο μαύρο δεξιά. Άναψε και το φλάς. Αυτό εκεί. Ναι, εδώ. 4-3. Όποιος σου λέει φερνάκι, το κολλάς. Πιο σιγά λίγο για να το υπολογίσεις καλύτερα. Πιο σιγά. Ωραία. Για να πάμε σιγά σιγά. Έτσι, ωραία. Έτσι, μια στροφούλα. Έτσι, μπράβο, εκεί. Κοιτάμε και πίσω. Άρα λίγο πίσω σιγά σιγά. Έτσι, μπράβο. Σιγά σιγά. Μπράβο. Έτσι, μπράβο. Ωραία, Μαρία. Μπράβο, σιγά σιγά. Έτσι. Ναι, εκεί, έτσι, ωραία, μπράβο, πάμε. Και φλάς δεξιά. Και εκεί πίσω και άλλο λίγο πίσω. Έτσι. Έτσι, μπράβο. Σιγά, σιγά, έτσι, ωραία. Έτσι, μπράβο. Σιγά, σιγά, οπότε αν βρει πεζοδρόμιο να σταματήσει. Να θυμίσεις δεν βρεις, μια χαρά έτσι. Έτσι, άλλη λίγο. Λίγο, εκεί, έτσι, ωραία, το σηκώνουμε. Έτσι, ωραία, βάλε και την πρώτη. Και λίγο μπροστά. Έτσι, εδώ, ωραία, φτάνει. Δηλαδή και εδώ παρεμβαίνεις. Το ελέγχουμε και λέμε στην Επιτροπή τελείωσε το παρκάρισμα. Εντάξει, Ναι. εντάξει, πολύ ωραία.